από το ηλιόλουστο αυτό στάδιο, όπου ο καιρός, όπως βλέπετε, μας έχει κάνει το χατήρι σήμερα. Και αυτός με τον τρόπο του θέλει να συμβάλλει στη γιορτινή ατμόσφαιρα που επικρατεί. Όλοι μας ανυπομονούσαμε για αυτό το παιχνίδι και χαιρόμαστε ιδιαίτερα που διεξάγεται υπό ιδανικές συνθήκες. Ας το απολαύσουμε. Ένα γήπεδο στολίδι που σίγουρα σε φτιάχνει. Είτε αγωνίζεσαι σε αυτό, είτε βλέπεις αγώνα. Τέλος τα ψέματα. Κάνει μια υπερπροσπάθεια από τα δεξιά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι καλό. Ξεκινάει η κόντρα. Νάτος. Είναι ευκαιρία. Μπράβο του. Δεν ήταν εύκολη απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Ήθελε για να καταλήξει μέσα. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα πρέπει πάντως να το αναγνωρίσουμε την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Τώρα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Πάσα με αξιός, αντιμέτωπος εδώ, με το επιχειρεί το σουτ. Το βάλανε. Και αυτό ήταν το πρώτο γκολ του μάτς. Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα, μετά από αυτό το 1-0. Κατάφεραν με την αξία τους να πάρουν το προβάδισμα. Θα πρέπει τώρα να προσέξουν πολύ, γιατί ο αντίπαλος καραδοκεί. Η πίεση που του άσκησε σε αυτό το μαρκάρισμα θα τον κάνει να παραπατήσει. Κάνει μία σέντρα. Η μπάλα έφτασε μέχρι το σημείο που βρισκόταν ο αμυντικός, ο οποίος την έδιωξε σε κόρνερ. Φέρνει να διώξει με τις γροθιές ο goalkeeper. Θα τελειώσει με καλές προϋποθέσεις αυτό το σουτ.
και είναι ελεύθερο. Κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια εδώ ο παίκτης. Θα μπορούσε να είχε δει κάρτα εδώ. Φαίνεται πως όχι. Ο διαιτητής θα κρατήσει τις κάρτες στην τσέπη του αυτή τη φορά. Όμως δεν πρόκειται να είναι τόσο τυχερός την επόμενη φορά. Έδιωξε το κίνδυνο ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους παίκτες. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά και ακόμα μένει όρθιος. Μεγάλη ευκαιρία. Πήγε η ψυχή τους στην κούλουρη των οπαδών της ομάδας, αλλά τελικά ανακουφίστηκαν. Το τάκλιν που έκανε σε εκείνο το σημείο και με περισσότερους αντιπάλους ήταν πολύ ρυψο κίνδυνο, αλλά τελικά δικαιώθηκε. Ψάξει για προωθημένους παίκτες. Θα ψάξει το γκολ. Πέτυχαν την ισοφάριση που τόσο επιθυμούσαν οι οπαδοί τους. Όταν είναι καλό το κόρνερ και βάλεις σωστά το κεφάλι σου, ο goalkeeper δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Η κεφαλιά αυτή ήταν για σεμινάριο. Συγχρονίστηκε τέλεια με την μπάλα, έβαλε και την κατάλληλη δύναμη, οπότε ο goalkeeper δεν είχε κανένα περιθώριο να αντιδράσει. Ξανά ισόπαλο. Και τώρα έχουμε ημίχρονο. Το παιχνίδι είναι πολύ καλό έως τώρα. Είχαμε δύο γκολ και ωραίες φάσεις. Το σκόρ είναι ισόπαλο. Έχουμε ισοπαλία μέχρι στιγμής. Το σκόρ είναι 1-1. Η δεύτερη περίοδος έχει ήδη ξεκινήσει. Σε νέα κεφαλιά. Η παλιά ήταν άψογη, αλλά δεν θα λέγαμε το ίδιο και για την κεφαλιά που έκανε. Εκμεταλλεύτηκαν τέλεια την πλάγια γραμμή τους εδώ, αλλά για να πούμε και το στραβού το δίκαιο, η άμυνα ήταν για κλάματα. Και η σέντρα βγήκε αβασάνιστα και στην τελική προσπάθεια δεν εμπόδισε κανείς το παίκτη. Βίβερε περικολοζαμέντε δηλαδή, με λίγα λόγια. Αλλαγές πρώτων πυλών. Φυσικά μόλις η μπάλα βγει εκτός αγωνιστικού.
τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Εδώ έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία και παλιά. Πλέον έχει το προβάδισμα στο μάτς. Για να δούμε. Πάρα πολύ ωραία και ομαδική δουλειά εδώ. Βλέπουμε πόσο γρήγορα πέρασαν από την άμυνα στην επίθεση, απλά και αποτελεσματικά. Θεωρώ πολύ πιθανό βέβαια, αυτό που εμάς μας φαίνεται απλό, να έχει δουλευτεί αμέτρητες ώρες στην προπόνηση. Προβάδισμα στο μάτς. Περιμένει πάσα. Ευκαιρία για αντεπίθεση. Και ναι, τον βρήκε όμορφα αυτή η πάσα. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Επελάβνει από τα δεξιά, προσπαθώντας να κάνει τη διαφορά. Κεφαλιά. Ναι, σκόρα! Πλέον αρχίζουν να τους κάνουν οι αντίπαλοι. Θέλει προσοχή εδώ. Για τέτοια κεφαλιά τσαράκι θα τη ζήλευαν όλοι. Αυτός ο παίκτης είναι γνωστός για την αυταπάρνηση, αλλά και το πάθος με το οποίο πάντα αγωνίζεται και το έδειξε και τώρα. Αυτό το γκολ έκανε hat-trick σήμερα. Έχει πάρει όλο το παιχνίδι στις πλάτες του και δικαιώνεται γι' αυτό. Προσπαθήσουν να κάνουν κι άλλη ζημιά στον αντίπαλο. Και τη στέλνει μπροστά. Καιροφυλακτεί για να εκδηλώσει αντεπίθεση. Προχωράει προς τη μεγάλη περιοχή. Είναι απίθανος. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα. Έπειτα από πίεση. Πολύ καλό τάκα. Δεν του άφησε περιθώρια αντίδραση. Τη στέλνει μακριά. Μπορεί να είναι η τελευταία τους ευκαιρία. Θέλει να κάνει σέντρα από εδώ. Για τον γκολ. Πολύ καλός ο τερματοφύλακας. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Κάνει τη μακρινή παλιά. Προσπαθεί να απλώσει το παιχνίδι. Και να η λήξη. Ο διαιτητής αποφάσισε. Μια απλά καταπληκτική απόδοση από τους παίκτες, οι οποίοι μας πρόσφεραν τα πάντα.